Φίλοι μου αγαπημένοι, στη βάση μας και σήμερα θα σας φτιάξω αλμυρούς λοκουμάδες. Τους έφτιαξες τελευταίως, τους απολαύσαμε, μας άρεσαν. Ο εξαιρετικό σνακ. Θα το φτιάξω, ό,τι φτιάχνω και μου αρέσει, θέλω να σας το δείχνω. Δική μου έμπνευση, φίλες μου, θέλετε να την δοκιμάσετε, να την τροποποιήσετε. Να την τροποποιήσετε, στο χέρι σας είναι. Like, εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο που κάνουμε τα ψωμιά. Το ελαφρά κίτρινο. Ναι. Είναι 1,5 ποτήρι περίπου, φίλες μου, καλά γεμάτα όμως. Διότι κάθε ποτήρι μου, εμένα δικό μου, είναι 120 γραμμάρια. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι. Άρα 1,5 ποτήρι και μία κουταλιά. Ναι. Πάμε. Αν δεν έχετε ζυγαριά. Αλλά εγώ προτείνω πάντα ζυγαριά δίπλα σας. Το αλεύρι ειδικά θέλει ζύγισμα. Ναι. Θέλω τη μαγιά μου, ένα φακελάκι, τούτον είναι 11, έχει 8, έχει 7, έχει 11. Ό,τι φακελάκι έχετε σπίτι σας μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Απλώς αν είναι μικρό, να πάρει λίγο περισσότερο χρόνο να μπουν. Επειδή είναι ζέστη τώρα, στο πι και φι μπαίνουσι. Αρκετή είναι η μαγιά. Θέλω μισό κουταλάκι ζαχαρίτσα για να δυναμώσω τη μαγιά μου, λίγο αλατάκι για γεύση. Επίσης εδώ έχω μισό χαλούμι, συνήθως η συσκευασία είναι το 250 ένα χαλούμι. Έκοψα το μισό, πάνω κάτω δεν έχει πολύ σημασία. Άρα, περίπου 120 γραμμάρια τυρί, χαλούμι, κυπριακών, φρέσκων, αλλά αν έχετε και όριμο δεν έχει σημασία. Θα το κόψω με μικρά κυβάκια, όπως βλέπετε, και έχω ρίξει από πάνω και ένα κουταλάκι τριμμένο ξηρό δυόσμο. Δείχνω πώς αποξηραίνω το δυόσμο, μπορείτε να δείτε σε εσωτερικούς χώρους για να μένει το χρώμα του και το άρωμα του. Και εδώ έχω χαμ, είναι πάλι μισή συσκευασία. Είναι των 200, εγώ θα χρησιμοποιήσω 100 γραμμάρια. Τούτον είναι από κοτόπουλο. Και το έχω κόψει σε μικρά κυβάκια και το χλιαρό μου το νερό να δείτε πόσο θα πάρει. Έχω πάνω από 300 ml, αλλά θα δείτε πώς θα γίνει ο χυλός για να τον χρησιμοποιήσω να κάνω τους αλμυρούς λοκουμάδες. Έχω και τους κανονικούς λοκουμάδες, φίλες μου. Έχουμε και τα ξεροτίανα. Ναι, έχω και με προζύμι, έχω και με μαγιά. Αναζητήστε τα από την Ελίζα και θα τα δείτε, και επίσης το τηγάνι μου με μπολικό λάδι που θα τα τηγανίσω. Περίπου 1 λίτρο λάδι. 1 λίτρο είναι να θέλεις για να κολυμπούν, να μην καθούνται με το βάρος τους, να μην καθούνται από κάτω. Πάντως τα παιδιά μου τώρα που ήταν οι διακοπές απολαύσαν τα σαν σνακ, ήταν πάρα πολλά ωραίο, συνοδευτικό με διάφορα άλλα φαγητά, με το φασολάκι, το κολοκούιντζι να βάλει και ένα δυο ποτούτα, ντομάτα, ένα αγκουράκι. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Ναι. Τα μαλλιά μας πίσω. Και την ποδίτσα μας. Εδώ έχω το αλευράκι και θα ρίξω τη μαγιά μου μέσα. Και τον 8 γραμμάρια και 7 γραμμάρια να βάλω, δεν έχει πρόβλημα. Θα βάλω μισό κουταλάκι ζαχαρίτσα, 2 γραμμάρια περίπου. Ούτε. Να βάλουμε λίγο για να βοηθήσουμε. Τη μαγιά. Λίγο αλατάκι. Μια μπρεζούλα. Μια μπρεζούλα, ένα αλατάκι. Και τώρα το χλιαρό μου το νερό. Βασικά ως εδώ είναι όπως κάνω τους λοκουμάδες με μέλι που δείχνω. Σε άλλο βίντεο. Το νερό μας να χλιαρώ, να μην κάψουμε τη μαγιά μας. Ούτε κρύο, ούτε ζεστό. Ναι. Και θα ρίχνω να κάνω ένα χυλό. Εγώ το λέω όπως το φαρίλαχτε την κρέμα και θα το αφήσω να φουσκώσει. Και μετά θα προσθέσω τα υλικά μου τούτα που έχω δαμέ και γίνονται εξαιρετικοί, φίλες μου. Σκέφτηκα μια μέρα, καλά είναι να τρώμε μόνο λοκμάδες γλυκούς, γιατί να μην κάνουμε και αλμυρούς. Λέει μου και ο Μιχάλης, εγκάμνεις τη δοκιμή. Τελικά έκαμαμε τι, θέλει το χτύπημα του. Προς το παρόν θα βάλω, διότι πάλι χτυπιέται καλά. Με τούτον το σύρμα κάνει τη δουλειά, μπορεί να κάνει το χέρι μου. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Το χτύπημα θέλει το εζύμι τούτη. Και πήρε περίπου 300 ml χλιαρό νερό. Ναι. Και θα το αφήσουμε τώρα να φουσκώσει. Θα το αφήσουμε, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Θα το σκεπάσεις. Ναι, βέβαια. Πάει τούτο, φεύγει. Να ζεύεις που τα τυχόμαστε. Να κάνουμε συσταρισμένες ζουλιές, όμορφες ζουλιές. Κλείνω και μια μπετσετούλα. Φίλες του, την μπετσετούλα μου την εκέντησε μια φίλη που το βουνεί για τα μαγειρέματα μου. Κυρία Αθηνά, δεν είναι τα ωραία πιπίλια της έκαμε πάνω. Με την κυρία Θεοδόρα που είναι στην Αυστραλία. Ναι. Είναι αδερφές. Αδερφές, δεν είναι τα ωραία. Και τις μαντήλες. Να έκαμε σου άλλα πράγματα. Και άλλα πράγματα.
Είναι μαστόρισα παστούτα. Πάστα και εντύματα. Και θα περιμένουμε να φουσκώσει. Μετά από 1/4 περίπου, φυσικά η χρόνη όπως λέμε πάντα είναι σχετική. Εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Έχει φουσκώσει η ζύμη μας, δέτε, μπήκε και προχωρούμε. Προσθέτεις το χαμ, θα προσθέσεις και το χαλούμι μαζί με το δυόσμο. Θα τα ανακατέψεις καλά. Χτυπούμε. Ήδη έχουμε βάλει το λάδι μας και ζεσταίνεται. Θέλουμε το ζεστό και θα κάνουμε τους λοκουμάδες. Τους αλμυρούς, όπως σκέφτηκε η Λίζα. Ανακατεύουμε καλά. Σημαντικό να ανακατωθούν καλά. Να χτυπήσω και με το χέρι βέβαια, αλλά ανακατεύω και με το χτυπητήρι μου τούτο. Κάναμε μια άλλη κολοκυθόπιτα, φίλες μου. Ναι, εξαιρετική. Με την κόκκινη κολοκύθα. Ακόμα πιο χορταστική, ακόμα πιο ωραία όπως την εμπλούτησες και με σιστάμιν από πάνω. Με κόκκινη κολοκύθα, είχαμε ωραία κόκκινη κολοκύθα και έτσι ετόλμησα να την κάνω και με κόκκινη κολοκύθα και είναι εξαιρετική. Θα τη δείξουμε και τούτη. Θα τη δείξουμε και αυτή, θα μπούμε στους ρυθμούς μας. Το χτύπημα. Ναι, μα χρειάζεται το χτύπημα. Χρειάζεται τούτο για να γίνουν ωραίοι. Σημαντικό. Είναι δοκιμαστικό μπραφκί πάνω. Θέλει ακόμα βράσιμο το λάδι μας. Είναι δοκιμαστικός τούτος. Φίλες μου, εγώ προτιμώ να το βάζω μέσα στο νερό. Μπορείτε και μέσα σε λάδι, αλλά εγώ βρίσκω πιο εύκολο το νερό. Μιχάλη, βάλουμε το μες στο νερό, αλλά έτσι να βάλουμε το κουταλάκι μες στο λάδι. Ακριβώς και να μπει και μες στο μείγμα. Ναι. Και δεν έχει πρόβλημα, δεν τεινάζει. Και δοκίμασα και με το λάδι, αλλά δεν με ευκολύνει το λάδι. Έβρασε το λάδι μας. Συνεχίζει η Λίζα να ρίχνει λοκουμάδες στο τηγάνι. Έτσι, πιάνουμε τους έτσι, πιάνουμε τους και σφίγγουμε τους δαμές και βγάλουμε τους. Και τους κόβεις με το κουταλάκι. Ναι. Πρέπει να μπαίνουν τα σκεύη μας εργονομικά, όπως λέει ο Μιχάλης στην τεχνολογία, έτσι ώστε να είναι εύκολο. Η διαδικασία να είναι εύκολη. Βέβαια. Μπορείτε να τις κάνετε και πιο μεγάλες και πιο μικρές, εξαρτάται από το καταλάκι μπορεί να κρατείτε. Και η τεχνία το αρπάσετε το έτσι και σφίγγετε το. Αρπάσετε το και σφίγγετε το. Και αυτό που βγαίνει το παίρνεις με το κουταλάκι, ναι, και το ρίχνεις στο τηγάνι. Και λάδι. Πρέπει να είναι ζεστό το λάδι μας. Βγαίνει ζεστό, αλλά όχι υπερβολικά καυτό. Να μπορούν να ψηθούν και από μέσα, ναι, και να είναι ωραίοι. Ακόμα μια συνταγή, φίλες και φίλοι μου, από την Ελίζα με πολύ πολύ αγάπη για την οικογένεια μου και για σας. Εγώ ευχαριστούμε να δημιουργώ. Άμα τις καταφέρω, αρέσκει μου να τις μοιράζομαι. Γίνονται αρκετοί, Μιχάλη. Με 200 γραμμάρια αλεύρι, 100 γραμμάρια χαμ, 120 χαλούμι, το κυπριακό μας, φίλες μου, το χαλούμι. Όσοι το δοκιμάσουν, μια-δυο τους υπεραρέσει. Ωραία. Θέλουν όμως να ψηθούν, να πάρουν χρώμα. Βέβαια. Να πάρουν το ωραίο, το ξαφό, το χρώμα. Και μπορούμε να το συνδυάσουμε, είναι και με ζεδάκι, είναι και σνακ. Ελίζα, έβρε τον πρώτο. Φίλες μου, κάντε τα, απολαύστε τα. Είναι η χαρά μου να μοιράζομαι εγώ τις συνταγές μου. Με κάθε λεπτομέρεια. Ώστε να μπορεί να τις φτιάξει ο καθένας με επιτυχία. Όσο έμπειρος ή άπειρος κι αν είναι. Τα υλικά είναι γραμμένα, τα γράφουμε και στην περιγραφή του βίντεο, κάτω από το βίντεο. Με κλικ πάνω στον τίτλο του βίντεο εμφανίζονται τα υλικά. Ήθελα να την κάνω και στην Κρήτη του τη συνταγή, αλλά δεν πρόλαβα. Ήδη έκαναμε με το φίλο του Ζαχάρη την κολοκυθόπιτα με πράσινο κολοκυθί. Να μου λέει. Πιθανό. Βέβαια. Απίθανοι, φίλες μου. Άμα σας λαλώ απίθανοι, απίθανοι. Διαφορετικοί λοκμάδες. Αλμυρί, το χαλούμι μέσα, το χαμ, το λίγο αλατάκι που έχω προσθέσει, ο δυόσμος, εύκολη συνταγή. Θα τους τα αγγίξουμε στο σουρωτήρι μας και μετά θα τους πάρουμε στην πιατέλα μας. Με κλικ στο βέλος των short βίντεο μας ανοίγει το πλήρες βίντεο. Λοιπόν, έτοιμοι να βγουν. Έτοιμοι. Αν θέλετε μπορεί να τους αφήσετε ακόμα λίγο, αν θέλετε μπορείτε να τους βγάλετε. Θα βγάλετε ένα-δυο να δοκιμάσετε και αναλόγως θα πράξετε. Όσο ξεροψημένους θέλουμε μπορούμε να τους αφήσουμε. Να μου πείτε τι κάνει τι. Εντάξει, έτσι να τους κάνουμε και κάθε μέρα, φίλες μου. Έπιαν οι πρώτοι, δεν ωραία που ακούνται. Μιχάλη, ακού. Τι ωραίο.
Και πάμε για τη δεύτερη φουρνιά. Έτσι θέλει και κάθε φορά να το βάλεις μες στο νερό. Έτσι. Ναι, για να μην κολλά πάνω. Να μην κολλά, ναι, να κλειστρά. Εγώ βρίσκω ότι με το νερό κλειστρά πιο εύκολα. Γίνεται πιο εύκολα. Δόξα σου, τελειώσαμε τη συνταγή με υγεία. Τι έκαμες τώρα, έβαλες ένα χαρτί κουζίνα στην πιατέλα σου. Πάει. Θα πάρω ακόμα ένα. Ποιος θα σε βγάλει βίντεο? Εγώ. Αυτός ωραίος, ωραίο. Πολλαυσιά. Εξαιρετική, Με λίγη κέτσαπ. Όπως θέλει ο καθένας. Όπως θέλει ο καθένας. Μέλι ρίγανη, μπορούμε να βάλουμε και λίγη ρίγανίτσα. Μέλι δεν θα τους βάλουμε. Πάρα ωραία. Αφράτη, ναι. Μπορεί ένας να τους φάει για φαγητό. Σνακ. Εξαιρετική. Φάεις άλλους να μπορείς να πάρω φωτογραφία. Έχω τους. Ροτσαριστή, ωραίοι. Κουδουνιστή. Κουδουνιστή, λέει ο Μιχάλης. Σβήνουμε και προχωρούμε. Ωραία. Τώρα βάλουμε μπροστά σε εκείνους και μπορούμε να τους κάνουμε. Οι νέες ιδέες της Ελίζας, φίλοι και φίλες. Αλμυρί λοκουμάδες. Κολοκυθόπιτα με όριμη κόκκινη κολοκύθα. Ωραία. Δέστε το βίντεο, φτιάξτε την, απολαύστε την. Φτιάξτε και τους αλμυρούς λοκουμάδες. Απολαύστε τους και αυτούς. Έβαλα λίγο κέτσαπ. Ναι, θα τους απολαύσεις με κέτσαπ εσύ. Ναι, θα βάλουμε και το φασολάκι μας το ωραίο με το κολοκύθι, το πράσινο. Ωραία. Συνεχίζουμε. Δε τι ωραίο πιάτο. Ωραία. Δε τι ωραία χρώματα η κολοκυθόπιτα με το κόκκινο. Είναι κέικ. Μοιάζει κέικ, κέικ κολοκύθας. Πολύ χορταστική, νόστιμη, εύκολη. Φίλες και φίλοι μου, δεν ξέρω τι να πρωτοφάω. Τους αλμυρούς λοκουμάδες που είναι ζεστοί, να τους απολαύσω πρώτα. Την κολοκυθόπιτα που είναι υγιεινότατη, νόστιμη και χορταστική, να την αφήσω για επιδόρπιο. Έχουμε φασολάκι με κολοκύθι πράσινο και λαδολέμονο. Αυτά τρώγονται μαζί με τους αλμυρούς λοκουμάδες, βέβαια. Και το κρυθαράκι μας, φίλες μας, στο φούρνο. Νόστιμο κρυθαράκι. Συνταγή έχω, πανεύκολο κρυθαράκι, μπορεί να το κάνετε. Θα αναζητήσετε το. Έχω με κιμάν και έχω και με σιταροπούλα. Εντυπώσεις. Εντυπώσεις, πώς να μην νιώθω τυχερός. Αφού θα το λένε και οι φίλοι μου, με τούτα ούλα είσαι τυχερός. Μπορούμε, φίλες μου, τον αλμυρό λοκουμά να το βουτήξουμε και σε ντομάτα, με ριγανίτσα. Η Λίζα αυτό θα κάνει. Με κέτσαπ, μου αρέσει. Εγώ τον τρώω έτσι. Ωραίος, Δείξε μου ένα που μέσα. Πιθανώς, φίλες μου, γεμάτος, ωραίος. Κάντε τους, απολαύστε τους. Δεν έχω λόγια εγώ, θα απολαύσω. Τα μεζεδάκια τούτα. Όλα τούτα, τα δείχνουμε όλα σε βίντεο, φτιάξτε τα κι εσείς και απολαύστε τα. Γράψτε μας στα σχόλια σας και να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Καλό φθινοποράκι να έχουμε. Να τιμήσουμε και την κολοκυθόπιτα με την όριμη κολοκύθα. Πιθανιά, κέικ. Παρόλο που ήθελα να την αφήσω τελευταία. Με το χαλούμι μέσα. Με ό,τι πρέπει. Και το σουσάμιν από πάνω, που τις έβαλες. Πήγαινε της άτοσης άμυνε. Θα τη δείξουμε σε επόμενο βίντεο, φίλες και φίλοι μου. Καλή συνέχεια. Like, εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά.